Καλωσορίσατε στη Γεύση και Οικονομία. Σήμερα θα φτιάξουμε μπιφτέκια ζουμερά και νόστιμα που θα τα λατρέψουν όλοι. Ρίχνουμε λίγο λάδι στο τηγάνι και τσιγαρίζουμε ένα μέτριο κρεμμύδι. Ρίχνουμε 600 γραμμάρια ανάμεικτου κιμά. Ρίχνουμε λίγο αλάτι και πιπέρι. Προσθέτουμε 200 γραμμάρια ψιλοκομμένα μανιτάρια. Τρεις πιπεριές για γεμιστά. Τις κόβουμε από 4 ροδέλες και κρατάμε τις άκρες. Χρησιμοποιούμε τις άκρες από 2 πιπεριές τις οποίες έχουμε ψιλοκόψει. Ρίχνουμε το κιμά στο μπολ και το αφήνουμε να κρυώσει. Προσθέτουμε το αυγό και ανακατεύουμε. Συνεχίζουμε με λίγο δυόσμο και 2 κουταλιές της σούπας αλεύρι. Γεμίζουμε με το μείγμα τις ροδέλες. Σκεπάζουμε με τυρί γκούντα και ψήνουμε στους 200 βαθμούς για 30 λεπτά. Αν σας άρεσε η συνταγή, πατήστε like. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή ακόμα, κάντε εγγραφή για να μην χάνετε νέες συνταγές. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.